σήμερα, πολίτες του Βόλου, αποδεικνύεται η μεγάλη υποκρισία και τα μεγάλα εθνικά ψεύδη της Νέας Δημοκρατίας στο Μακεδονικό. Αποδεικνύεται η εθνική συκοφαντία και η σκευωρία που έστησαν εναντίον μας. Εδώ και 14 χρόνια έχουν παραδώσει με τον πιο επίσημο τρόπο το όνομα Μακεδονία στους γείτονες, χωρίς κανέναν προσδιορισμό και χωρίς κανέναν όρο για την αλλαγή της συνταγματικής τους ονομασίας. Μακεδονία σκέτο στο εσωτερικό και Μακεδονία Παύλα Σκόπια στο εξωτερικό. Αυτό αποδέχθηκαν ως βάση της λύσης 14 χρόνια πριν. Αλλά το χειρότερο δεν είναι αυτό. Το χειρότερο ήταν ότι όταν εμείς κερδίσαμε, όλα όσα δεν διανοήθηκαν ποτέ αυτοί να διεκδικήσουν, τότε άρχισαν να υποκρίνονται τους μακεδονομάχους και να μιλούν για προδοσίες και να ηγούνται συλλαλητηρίων. Πατριδοκαπηλεία, υποκρισία, μικροπολιτική εκμετάλλευση ακόμα και στα εθνικά μας θέματα. Εκεί που θα έπρεπε όλοι οι Ελληνίδες και όλοι οι Έλληνες να είναι ενωμένοι, αυτοί αποφάσισαν να διχάσουν το λαό μας, μπας και κερδίσουν ορισμένους ψήφους. Ο κύριος Μητσοτάκης, λοιπόν, μετά από αυτές τις αποκαλύψεις, οφείλει μία δημόσια συγνώμη. Μία δημόσια συγνώμη εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας για όλα αυτά, από όλο τον ελληνικό λαό. Και κυρίως από τους χιλιάδες απλούς συμπολίτες μας που διαδήλωναν δίπλα στα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, φωνάζοντας «Η Μακεδονία είναι μόνο μία» και ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δίνει το όνομα. Και κυρίως οφείλει να εξηγήσει σε όλους αυτούς που παραπλανούσε με συνθήματα πατριωτικής ευαισθησίας τι ακριβώς σκοπεύει να κάνει με τη Συμφωνία των Πρεσπών, αν τυχόν εκλεγεί. Μας λέει να επιτηρεί την πιστή της εφαρμογή. Μα αν είναι προδοτική, γιατί θέλει να επιτηρεί την πιστή της εφαρμογή? Δημοκρατικοί πολίτες του Βόλου και της Μαγνησίας, μιας πόλης που έχει πρωτοστατήσει σε μεγάλους δημοκρατικούς αγώνες στο διάβα της ιστορίας του τόπου, θέλω να σας πω ένα πράγμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ, η Προοδευτική Συμμαχία, ως κορμός και συνεχιστής της μεγάλης παράδοσης της δημοκρατικής παράταξης του τόπου μας, όλοι εμείς που δεν δηλιάσαμε να λύσουμε προς όφελος των εθνικών συμφερόντων μια χρόνια διένεξη με τους βόρειους γείτονές μας, είμαστε περήφανοι, γιατί πάντα στην ιστορία της Ελλάδας μας, από την εποχή του Ελευθέριου Βενιζέλου ως σήμερα, όποτε αυτή η παράταξη κλήθηκε να διαχειριστεί εθνικά θέματα, έβαλε πάντοτε μπροστά την πατρίδα και το συμφέρον του τόπου, το πατριωτικό συμφέρον. Είμαστε λοιπόν περήφανοι, γιατί εμείς δεν κοροϊδέψαμε ποτέ τις Ελληνίδες και τους Έλληνες. Είμαστε περήφανοι, γιατί η δημοκρατική παράταξη του τόπου έκανε και πάντα και τώρα την Ελλάδα μεγαλύτερη, την Ελλάδα πιο ισχυρή, την Ελλάδα με αυτοπεποίθηση. Αυτή την ισχυρή, δυνατή Ελλάδα θέλουμε να τη δούμε να προοδεύει. Θέλουμε να τη δούμε να πηγαίνει μπροστά. Και να θυμάστε, το είπε ο εθνικός μας ποιητής, εθνικό είναι το αληθινό. Εμείς μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας. Γι' αυτό μιλάμε την πιο πατριωτική γλώσσα από όποια άλλη υπάρχει. Την πιο πατριωτική γλώσσα που είναι η γλώσσα της αλήθειας.